Γεια! Είμαι η Έμα. Γεια! Είμαι η Έμα και είστε στο Once Upon a Cake. Γεια σας! Είμαι η Έμα, είστε στο Once Upon a Cake και σήμερα θα φτιάξουμε cupcake. Θα χρειαστούμε 200 γραμμάρια ζάχαρη, 113 γραμμάρια βούτυρο, 2 αυγά, 1 βανίλια, μισό κουταλάκι του γλυκού αλατάκι, 185 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 80 γραμμάρια γάλα και το μίξερ μας. Ξεκινάμε με το να χτυπήσουμε το βουτυράκι μας. Δεν πέφτει. Θα πέσει. Μια σπατουλίτσα θα ήταν χρήσιμη. Λοιπόν. Και ρίχνουμε και τη ζάχαρη μας. Τα χτυπάμε. Τα χτυπάμε σε χαμηλή ταχύτητα μέχρι το μείγμα μας να γίνει απαλό. Ξεκινάμε. Και σιγά σιγά το δυναμώνουμε. Και συνεχίζουμε με τα αυγουλάκια μας. Καλύτερα να τα βάλετε μέσα στο μπολ και να τα ρίξετε. Ωραιότατα. Και συνεχίζουμε να χτυπάμε. Και βάζουμε και τη βανίλια μας, αφού την ξύσαμε μέσα από το στικάκι της βανίλιας. Γι' αυτό μπορεί να δείτε τα χεράκια μου να είναι λιγάκι μαύρα. Είναι από τα σποράκια που έχει η βανίλια και τη ρίχνουμε όλη μέσα στο μιξεράκι μας. Και συνεχίζουμε να χτυπάμε. Ρίχνουμε το αλατάκι μας. Ρίχνουμε και το αλεύρι μας όλο. Πρέπει να το πάω λίγο πιο ψηλά. Ωραία. Χτυπάμε λίγο ακόμα και στο τέλος θα βάλουμε το γαλατάκι μας. Λοιπόν, και συνεχίζουμε το χτύπημα. Στο τέλος θα βάλουμε και το γαλατάκι μας. Όταν το μείγμα μας πάρει αυτή τη μορφή, ρίχνουμε και το γάλα μας. Χτυπάμε για λίγο ακόμα και θα το βάλουμε στο φορμάκι μας. Τελειώσαμε με το χτύπημα και για να γνωρίζετε πάνω κάτω θα είναι έτσι η μορφή του. Και θα χρειαστούμε τη φορμούλα μας, χαρτάκια για να μην πολύ λερώνουμε και καθαρίζουμε. Φτιάξαμε τη φορμούλα μας με τα χαρτάκια, παίρνουμε το κουταλάκι μας και βάζουμε περίπου ώστε να γεμίσει στη μέση κάθε χαρτάκι. Και αφού έχουμε γεμίσει τα χαρτάκια μας, ήδη θα είναι κάπως έτσι, το βλέπετε και ώρες είναι περίπου ίσια, περίπου. Το βάζουμε στο φούρνο μας, στους 175 βαθμούς αφού τον έχουμε προθερμάνει, για περίπου 20 λεπτάκια. Πάμε να δούμε τι θα γίνει. Ταραν! Τα κέικ μας είναι έτοιμα. Τώρα θα πάμε για το στολίσμα. Λοιπόν, αφού φτιάξαμε τα κεκάκια μας, τώρα θα κάνουμε μια ωραιότατη βουτυρόκρεμα για να τα στολίσουμε. Θα χρειαστούμε 500 γραμμάρια ζάχαρη άχνη, 150 γραμμάρια βούτυρο, λίγο βανίλια και 60 γραμμάρια τυρί Φιλαδέλφια. Θα κοσκινήσουμε τη ζάχαρη άχνη μας. Δεν παντρεύεται. Βάζουμε πρώτα το βούτυρό μας. Το χτυπάμε για λίγο στη μικρή ταχύτητα. Ας πούμε.
Μετά βάζουμε την κρέμα Φιλαδέλφια, άμα είχα ένα κουτάλι θα την έβαζα. Ορίστε, το καταφέραμε. Συνεχίζουμε το χτύπημα. Βάζουμε τη βανίλια μας, όπως πριν, από το στικάκι. Με το μαχαιράκι που την έχουμε βγάλει. Βάλτε λίγο δαχτυλάκια, δεν πειράζει. Για να πέσει όλη. Θα μυρίζουμε βέβαια όλη την ημέρα τα χέρια σας βανίλια, αλλά είναι ωραία μυρωδιά. Και σιγά σιγά προσθέτουμε τη ζάχαρη μας, την άχνη. Και χτυπάμε. Λοιπόν, αφού φτιάξαμε την πουτυρόκρεμά μας, τις βάλαμε και χρωματάκι. Εγώ διάλεξα μόφ και σιέλ, θα σας το δείξω κιόλας. Χρησιμοποιούμε επίσης τις μυτούλες αυτές. Έχω διαλέξει 2 από αυτές, τις οποίες θα στολίσω τα cupcake. Και θα βρω πολύ σμάτισα από πάνω, θα τα δείτε. Άμα σας ενδιαφέρει να τα βρείτε αυτά τις μυτούλες αυτές, σας έχω ένα description από κάτω για να βρείτε το link. Και για όλα γενικά τα υλικά, ό,τι άλλο θέλετε να δείτε. Λοιπόν, ας γεμίσουμε τώρα λίγο το σακουλάκι μας. Αυτό είναι το μόβ που σας είπα. Και σιγά σιγά το πιάνετε, το μαζεύετε. Και πιέζετε προς τη μυτούλα μας. Βλέπετε τι ωραίο έχει γίνει. Με πολύ ωραία. Και να στολίσουμε τα cupcake μας. Να η πρώτη απόπειρα. Λοιπόν, και θα σας δείξω και με το άλλο χρωματάκι που διάλεξα, που σας είπα, που είναι το Ciel, μου άρεσε πάρα πολύ. Εδώ θα κάνω ένα διαφορετικό σχέδιο όμως. Θα σας κάνω βουνοκορφές ίσως. Ταρά! Λέω, για να το κάνουμε και λίγο πιο ενδιαφέρον, να πάρουμε λίγο κουφετάκια από αυτά τα σοκολατένια. Και να βάλουμε και εδώ. Και είμαστε φανταστικά, είναι πολύ ωραία. Έτοιμα από ό,τι βλέπετε. Καλή επιτυχία και σε εσάς. Μην τρομάξετε, μην στεναχωρηθείτε άμα δεν βγουν τέλεια. Βλέπετε ότι δεν είναι 100% τέλεια όλα. Βάλτε φαντασίες, βάλτε χρωματάκια, βάλτε ό,τι θέλετε. Καλή σας επιτυχία για άλλη μια φορά και subscribe, Twitter, Facebook, Instagram και νομίζω έχουμε και Tumblr. Αν δεν κάνω λάθος. Φιλάκια πολλά. Γεια σας!